συνεννοηθούμε και να συνδεθούμε. Καλημέρα και πάλι, Ηρακλή μας. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Τι κάνετε? Τι γίνεται? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Και σήμερα μαζί μας. Και σήμερα μαζί σας. Και σήμερα μαζί, αλλά σήμερα σε θέλουμε για κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο, Ηρακλή. Λοιπόν, έχουμε την τελική δεκάδα του MasterChef. Θέλουμε να μας πεις μια-δυο κουβέντες για κάθε έναν ξεχωριστά από αυτά που ξέρεις εσύ για αυτούς και στο τέλος να μας δώσεις τη δική σου πρόβλεψη για τον νικητή. Εντάξει, για την, για την τελική διάδα. Για τον νικητή δεν ξέρεις, αλλά τέλος πάντων θέλω να πω ποιοι νομίζεις ότι θα ήταν αυτοί που θα βρεθούν στον τελικό του MasterChef. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βεβαίως, βεβαίως. Πρώτα θέλουμε να μας σχολιάσεις την Ντέμι. Η Ντέμι πιστεύω ότι θα φτάσει κι άλλο πιο ψηλά μέσα στο διαγωνισμό. Απλώς θα βρεθεί αντιμέτωπη με το να μαγειρέψει κάποια ζωικά για να προχωρήσει παραπάνω. Αν το ξεπεράσει αυτό θα πάει ακόμα πιο ψηλά. Να ρωτήσω ρε Ηρακλή, γεια σου, κάτι για την Ντέμι. Ναι. Επειδή στις αποχωρήσεις των κοριτσιών, θυμάμαι πολύ, δηλαδή έχω να πει στη μνήμη μου ότι αποχώρησε η Μαριάννας, από μπροστά η Ντέμι λέει τα καλύτερα. Από πίσω έχει, εσύ το είπες αυτό, ότι έχει μία δεύτερη γνώμη τελείως διαφορετική. Ναι, δύο φορές έχει πει ο Ηρακλής κάτι τέτοιο. Ναι, ισχύει αυτό τελικά για την Ντέμι? Κοιτάξτε, δείτε, για όσον αφορά την αποχώρηση της Μαριάννας, το είχα ακούσει, το είχα πει, δεν θα διαψεύσω κάτι. Απλώς όμως την έχω δει και γενικά την Ντέμι, επειδή τώρα κάθομαι και βλέπω κάποια επεισόδια, ότι τα σχολιάζει και μέσα στα Q που κάνουμε κάποια πράγματα και τα σχολιάζει δίκαια. Μάλιστα. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν τώρα λίγο να μας πεις τη γνώμη σου για τον Σταυρή, ο οποίος βεβαίως θεωρείται εδώ και πολύ καιρό ένας από τους πιο δυνατούς μάγειρες. Και άλλωστε και ο ίδιος Ηρακλής στην αποχώρηση του είπε ότι βλέπει τον Σταυρή στον τελικό, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, ναι. Το Σταυρή τον βλέπω, θα είναι στην τελική τριάδα σίγουρα. Απλώς πρέπει, αυτό που είπα και στο γράμμα και το έχω πει, ότι κάνει πάρα πολλές παρασκευές σε κάποια πιάτα του και μπορεί και να το χάσει. Είναι πάρα πολύ καλός μάγειρας και το συμπαθώ, κάναμε παρέα μέσα στο σπίτι πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα φτάσει στην τριάδα ο Σταυρής. Μάλιστα. Πάμε στο Γιώργο τώρα. Ποια είναι η άποψή σου για τον Γιώργο? Ο Γιώργος και ο Γιώργος είναι ένας πολύ δυνατός μάγειρας. Σ' ακούμε, σ' ακούμε. Ο Γιώργος. Όχι, ακούω δύο φορές τη φωνή μου γι' αυτό. Μάλιστα. Και ο Γιώργος είναι πολύ δυνατός μάγειρας. Πιστεύω ότι θα φτάσει κι αυτός σε αρκετά ψηλά θέση μέσα στο διαγωνισμό. Πιστεύω θα είναι στην τετράδα εκεί σίγουρα. Αυτό είναι πολύ ψηλά. Τον βάζεις πολύ ψηλά, πραγματικά. Το Σταύρο, το Βαρθαλίτη. Λοιπόν, το Σταύρο, το Βαρθαλίτη, επειδή τον έχω ιδιαίτερη συμπάθεια και πρέπει λίγο να τον ανεβάσω. Έτσι, μοντέλο που είναι, πιστεύω ότι θα φτάσει στη διάδα. Τελικό δηλαδή. Ναι, ναι, το Σταύρο τον έχω για τελικό. Στην τελική τριάδα τον έχω τον Βαρθαλίτη, αλλά και σίγουρα για τελικό, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατός μάγειρας και αυτός και ο Σταυρής το πιστεύουν πάρα πολύ και θέλουν πάρα πολύ να φτάσουν στον τελικό ή στην τελική τριάδα τουλάχιστον. Μάλιστα. Για πάμε στο Διονύση. Φίλος σου. Ο Διονύσης, πιστεύω ότι, χωρίς να παρεξηγηθώ κιόλας, έτσι, από τη στιγμή τώρα που είναι στην δεκάδα και μετά, θα έρθει αντιμέτωπος με δυνατούς μάγειρες μέσα στο παιχνίδι, αλλά μπορεί σε δοκιμασίες αποχώρησης να τα καταφέρνει και να προχωράει παραπέρα στο διαγωνισμό. Δεν φτάνει μόνο από εδώ και πέρα, δηλαδή, να βάζει αγάπη στο φαγητό του? Δεν φτάνει αυτό? Από εδώ, Στέφανε, από εδώ και πέρα δεν φτάνει να βάζουν τα παιδιά μόνο αγάπη στο φαγητό. Πλέον το κομμάτι το τεχνικό έχει ανέβει πάρα πολύ και έχει ανέβει πάρα πολύ και το τεχνικό κομμάτι σε δοκιμασίες αποχώρησης. Για να πάμε οπότε τώρα. Οπότε έχουν δυσκολέψει. Για να πάμε λίγο στον Κωνσταντίνο, ο οποίος κατάφερε στην δοκιμασία της αποχώρησης να διώξει έναν επίσης πάρα πολύ σοβαρό μάγειρα, τον Ηλία. Ο Κωνσταντίνος τον έζησα από τα bootcamp. Αν δεν κάνω λάθος, ναι. Ήταν ο πρώτος διαγωνιζόμενος.
Άμα δεν αφήσει το άγχος στην άκρη που τον καταβάλει σε κάποιες δοκιμασίες, θα φτάσει σε καλή θέση κι αυτός. Απλώς το πρόβλημά του είναι ότι τον καταβάλει πολλές φορές το άγχος ενώ κάνει σωστές παρασκευές. Και ας υποθέσουμε τώρα με ένα μαγικό τρόπο ότι το Μαράκι βρίσκει έναν τρόπο να ισορροπήσει τα συναισθήματά της για τον Δημήτρη με τη μαγειρική. Και ποια θα είναι η πορεία της, λες? Λοιπόν, η Μαρία και ο Δημήτρης, αν δεν αφήσουν λίγο αυτό το συναισθηματικό το κομμάτι έξω, εντάξει, ο έρωτας περνάει από το στομάχι, αλλά πολλές φορές μας τρώει κιόλας. Εντάξει, τώρα η Μαρία, συγγνώμη, τώρα η Μαρία, ας πούμε, που έχει και την κάρτα, φαντάζομαι ότι ένας από τους δύο, είτε η Μαρία είτε ο Μπέλος, είναι σίγουρα προς τελικό μεριά. Η κάρτα, από ό,τι μας είχαν πει οι κριτές την πρώτη φορά, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για άλλη μια φορά μετά τη δεκάδα. Οπότε δεν ξέρω τώρα πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. Πέρα, ναι. Δεν μπορεί να περάσει η κάρτα στις 9, στα 9 άτομα ή στα 5 ή στα 4. Είπες πριν τη Μαρία και τον Δημήτρη, τους θεωρείς ισότιμους, μάγειρες? Όχι, δεν τους θεωρώ ισότιμους. Τους θεωρώ ένα ζευγάρι, αλλά ο Δημήτρης είναι πάρα πολύ καλός μάγειρας και είναι το άτομο που πιστεύω ότι θα κλείσει την τριάδα του τελικού. Μάλιστα. Μάλιστα. Πάνω από την Μπέλενα, δηλαδή, ο Μπέλος, λες. Δεν σ' άκουσα, συγγνώμη. Πάνω από την Μπέλενα, λέει. Μάλιστα. Ο Μπέλος θα περάσει την Μπέλενα. Ναι. Αν δεν το φάει ο έρωτας, έτσι. Ναι, ναι, καλά. Αυτό ισχύει για όλους τους ανθρώπους. Και πάμε σε έναν άλλον παίχτη, ο οποίος είναι λίγο, μπορείς να πεις, από τους πιο αθόρυβους με έναν τρόπο. Ο Τζον. Ο Τζον είναι, όπως είδαμε σε δοκιμασίες αποχώρησης, είναι πάρα πολύ δυνατός μάγειρας, γιατί βρέθηκα κάτω μαζί του. Και είναι πλέον δημιουργικός. Είναι αυτό που λέμε μια αθόρυβη δύναμη μέσα στην κουζίνα. Δεν έχω ακούσει ποτέ αρνητικά σχόλια στο Τζον, εκτός από τη φορά που βγήκαμε μαζί προτινόμενοι. Σε όλες τις υπόλοιπες δοκιμασίες ο Τζον έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Απλώς είναι πολύ συναισθηματικός τύπος και πολύ συναισθηματικός χαρακτήρας και μπορεί να ζοριστεί όσο μειώνονται τα άτομα μέσα στο σπίτι και να τον καταβάλει το άγχος, το στρες και όλο αυτό. Μάλιστα. Όπως καταλαβαίνεις, last but not least, σε άπτεστα ελληνικά που μόλις είπα, έχουμε αφήσει τη φίλη στην Κατερίνα, την οποία ανέφερες φεύγοντας ότι θα ήθελες να τη δεις στον τελικό μαζί με το Σταυρί, όμως είδα τώρα ότι υπάρχει... Είπε ότι θα κερδίσει. Ότι θα κερδίσει η γυναίκα. Θα κερδίσει. Είπες, θα κερδίσει. Περίμενε, είπα ποιοι πιστεύω θα είναι τελική τριάδα. Δεν τελείωσα όμως. Ναι, ναι, ναι. Δεν θα τα πεις όλα, μην ανησυχείς. Αλλά ότι έχεις πει ότι η Κατερίνα, ότι φέτος το MasterChef είναι γυναικεία υπόθεση και μάλιστα από την Κατερίνα, το έχεις πει. Αυτό το είπα. Μάλιστα. Τα λόγια μου δεν τα παίρνω πίσω. Σύμφωνη, αλλά το πιστεύεις. Εγώ πιστεύω ότι η Κατερίνα θα βρεθεί αντιμέτωπη, θα φτάσει σε αρκετά ψηλό σημείο και θα βρεθεί αντιμέτωπη με τους υπόλοιπους τρεις μάγειρες, τον Μπέλο, τον Σταυρί και τον Σταύρο, σε δοκιμασίες αποχώρησης. Μάλιστα. Πιστεύω ότι θα είναι η γυναίκα που θα κάνει τη διαφορά. Άρα την έχεις εν ολίγης, Ηρακλή, πάρα πολύ ψηλά μαγειρικά την Κατερίνα. Είναι κάτι συναισθηματικό αυτό το οποίο λες τώρα, επειδή ήσασταν καλοί φίλοι? Όχι, όχι. Δεν, όπως είπαμε, στο παιχνίδι δημιουργούνται συμπάθειες, όχι φιλίες. Οι φιλίες θα είναι μέσα από το παιχνίδι. Ναι, τη συμπαθώ, αλλά είναι μαγείρισα, είναι κομμότρια και μαγείρισα ταυτόχρονα και έχει αφοσιωθεί πάρα πολύ στο κομμάτι της μαγειρικής μες στο παιχνίδι και εξελίσσεται πάρα πολύ συνέχεια. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα φτάσει πάρα πολύ ψηλά. Μάλιστα. Και διαβάζει συνέχεια στο σπίτι βιβλία μαγειρικής, πειραματίζεται με διάφορα πράγματα, αλλά υπάρχει πάρα πολύ διάβασμα από πίσω. Μάλιστα. Άρα βλέπετε τις ώρες που οι άλλοι κάνουν άλλα, η Κατερίνα της Σοφίτα κάθεται και διαβάζει. Ουθομονωμένη, κλεισμένη, μονάζει. Θέλει να γίνει η τρομάρα του να παίξει δευτερότητο, αλλά ένα βιβλίο δεν έχει ανοίξει τόσο καιρό, μόνο το λέει, ξέρει. Εγώ ξέρεις ποιο έργο ετοιμάζω, θα σου το πω. Δεν ξέρεις καν ποιο έργο ετοιμάζεις. Ηρακλή μας. Ναι. Γλυκός. Σε ευχαριστούμε. Θα τα ξαναπούμε, να ξέρεις, Σε ευχαριστούμε πολύ. Μην είναι σπίτι στη Θεσσαλονίκη, μην είναι υγιής και περίμενε να σε πάρουμε τηλέφωνο. Και χαιρόμαστε να σε βλέπουμε με αυτό το όμορφο χαμόγελο. Να είσαι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλή συνέχεια. Καλό Παρασκευαστικό Σαββατοκύριακο.
Και καλή μεγάλη.